παίρνουμε από Γερμανία, η αδερφή της γυναίκας μου μας στέλνει επώνυμα προϊόντα, να μην τα αναφέρω, στη μισή τιμή από ό,τι τα πουλάνε εδώ. Πώς το ακούτε αυτό? Μπορούν και το κάνουν και το κάνουν. Και κάπως έτσι οι Έλληνες καταναλωτές καταλήγουν να πληρώνουν τα ακριβώς ίδια προϊόντα πολύ πιο ακριβά από ό,τι αρκετοί Ευρωπαίοι. Στην Ολλανδία που είναι ο γιος μου, έτσι λέει, ότι είναι πιο φθηνό. Ναι. Ναι. Πώς το βλέπετε τώρα αυτό, είναι φυσιολογικό? Δεν είναι. Mm-hmm. Όταν η φέτα εδώ είναι πιο ακριβή εν σχέση με την Ολλανδία. Στην έρευνα του Open σε ελληνικά, ιταλικά και ισπανικά σούπερ μάρκετ προκύπτουν μεγάλες διαφορές τιμών σε μια σειρά από βασικά είδη. Στην Ελλάδα τα δημητριακά των 500 γραμμαρίων στοιχίζουν 3,94 €. Στην Ισπανία 2,48 €, και στην Ιταλία 2,35 €. Ένα αποσμητικό 50 ml στην Ελλάδα θα το βρει ο καταναλωτής 3 €. Στην Ισπανία 2,08 €, και στην Ιταλία 2,59 €. Τι να πω, είναι λίγο τραγικό. Mm. Θα μας αναγκάσουν εδώ να φύγουμε στο εξωτερικό. Αντίστοιχα, μεγάλες διαφορές συναντάμε και στην συσκευασία 200 γραμμαρίων πραλίνας φουντουκιού, που στην Ελλάδα έχει 3,07 €, στην Ισπανία 2,23 €, και στην Ιταλία 2,99 €. Σε δεν γίνεται να μην ψωνίσεις, είναι όλα ακριβά. Πρέπει να φάμε. Ακριβά, ακριβά. Απάντηση στην επιστολή της Ελλάδας για το ρεύμα έδωσε σήμερα από τις Βρυξέλλες η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Overall, we know that we have in Europe, compared to the rest of the world, structurally too high energy prices. And one very clear goal of the new commission, but also described in the Draghi report, is to lower structurally the energy prices. Σύμφωνα με την Ursula von der Leyen, οι αυξημένες τιμές οφείλονται κυρίως στο γεγονός πως η Ευρωπαϊκή Ένωση εξαρτάται πολύ από την παγκόσμια αγορά ενέργειας.